Σκέφτεται κανείς να κάνει το επόμενο βήμα στην ιατρική του καριέρα και μάλιστα στη Γερμανία? Αν ναι, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζει. Μια πολύ συγκεκριμένη γλωσσική εξέταση. Λοιπόν, πάμε να δούμε μαζί τι ακριβώς είναι η Fachsprachprüfung, η FSP, η πύλη για τους επαγγελματίες υγείας από όλο τον κόσμο που θέλουν να εργαστούν εκεί. Η αλήθεια είναι ότι η Γερμανία αποτελεί πόλο έλξης για γιατρούς από παντού. Αλλά πώς γίνεται αυτή η φιλοδοξία πραγματικότητα? Λοιπόν, όλα ξεκινούν με την απόκτηση της πολυπόθητης άδειας άσκησης επαγγέλματος. Και αυτό το πρώτο μεγάλο βήμα λέγεται approbation. Είναι η επίσημη άδεια για να ασκήσει κανείς το ιατρικό επάγγελμα. Και για να την αποκτήσει, το πρώτο πράγμα που πρέπει να αποδείξει είναι κάτι πολύ βασικό, ότι μιλάει άριστα γερμανικά σε επαγγελματικό ιατρικό επίπεδο. Για να δούμε λίγο τι θα καλύψουμε. Θα ξεκινήσουμε με το γενικό πλαίσιο της καριέρας στη Γερμανία, μετά θα μπούμε στα βαθιά, στην εξέταση FSP, θα δούμε τι ισχύει για γιατρούς και τι για οδοντιάτρους, θα μιλήσουμε για το πώς προετοιμάζεται κανείς για την επιτυχία και τέλος θα δούμε την πορεία προς τον τελικό στόχο, την approbation. Ξεκινάμε λοιπόν. Όπως είπαμε, στο κέντρο όλων είναι η approbation. Και ποιος είναι ο ακρογωνίος λίθος για να την πάρει κανείς? Η απόδειξη γιατί μπορεί να επικοινωνήσει σωστά και αποτελεσματικά μέσα σε ένα νοσοκομείο ή μια κλινική στα γερμανικά. Και εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι η Fachsprachprüfung, η FSP. Προσοχή, δεν μιλάμε απλά για μια εξέταση γερμανικών. Όχι, είναι κάτι πολύ πιο εξειδικευμένο. Είναι μια δοκιμασία που ελέγχει πώς κάποιος χρησιμοποιεί τη γλώσσα μέσα στο απαιτητικό περιβάλλον ενός νοσοκομείου. Αυτό είναι το σημείο κλειδί. Ωραία. Πάμε να δούμε λοιπόν τι περιλαμβάνει αυτή η εξέταση. Τι ακριβώς συναντάει κάποιος όταν μπει στην αίθουσα? Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρουμε, ο χρόνος. Όλη η διαδικασία κρατάει ακριβώς 60 λεπτά. Ναι, μέσα σε μία ώρα κρίνονται οι επικοινωνιακές δεξιότητες που θα χρησιμοποιεί κανείς κάθε μέρα στη δουλειά του. Κοιτάξτε, υπάρχουν μερικές βασικές αρχές που πρέπει να κρατήσουμε για την FSP. Το πιο σημαντικό απ' όλα, εδώ μετράει η γλώσσα, όχι οι ιατρικές γνώσεις. Η δομή της είναι πάντα η ίδια, χωρισμένη σε 3 μέρη. Το αποτέλεσμα είναι πολύ απλό. Ή πέρασες ή δεν πέρασες. Δεν υπάρχει βαθμός. Την εξέταση την οργανώνουν οι τοπικοί ιατρικοί σύλλογοι και το καλό είναι ότι αν κάτι πάει στραβά, συνήθως υπάρχει και δεύτερη ευκαιρία. Πάμε τώρα να δούμε συγκεκριμένα την εξέταση για τους γιατρούς της ανθρώπινης ιατρικής, πώς είναι στημένη αυτή η δοκιμασία με τα 3 μέρη. Η εξέταση λοιπόν σπάει σε 3 ίσα κομμάτια, από 20 λεπτά το καθένα. Πρώτο μέρος, η συζήτηση με τον ασθενή για να πάρουμε το ιστορικό του, αυτό που λέμε αναμνέζε. Δεύτερο, η γραπτή δουλειά, η σύνταξη της ιατρικής αναφοράς, του Arztbrief. Και τρίτο, η προφορική παράδοση του περιστατικού σε έναν συνάδελφο. Στο πρώτο κομμάτι λοιπόν, αυτό που μετράει πάνω απ' όλα είναι η ενσυναίσθηση και το πόσο καθαρά μιλάει κανείς. Εδώ ελέγχεται η ικανότητα να πάρεις το ιστορικό του ασθενούς, μιλώντας απλά, κατανοητά, χωρίς να τον μπερδέψεις με περίπλοκη ορολογία. Και αμέσως μετά, στο δεύτερο μέρος, εδώ το σκηνικό αλλάζει τελείως. Η απλή γλώσσα πάει περίπατο και έρχεται η ακρίβεια. Εδώ όλη εκείνη η συζήτηση με τον ασθενή πρέπει να γίνει μια επίσημη, σωστή ιατρική αναφορά, χρησιμοποιώντας την κατάλληλη επαγγελματική ορολογία. Και φτάνουμε στο τρίτο και τελευταίο μέρος, που είναι ουσιαστικά η επικοινωνία με άλλους γιατρούς. Ο υποψήφιος πρέπει να παρουσιάσει την υπόθεση σε έναν πιο έμπειρο γιατρό, που είναι ο εξεταστής, και φυσικά να απαντήσει στις ερωτήσεις του. Εδώ το ζητούμενο είναι να δείξει άνεση και ευχέρεια στον επαγγελματικό λόγο. Και τι γίνεται στην περίπτωση των οδοντιάτρων? Η διαδικασία, θα δείτε, μοιάζει πολύ, αλλά έχει κάποιες, βασικές διαφορές που πρέπει να ξέρουμε. Λοιπόν, η αρχική δομή, τα 3 μέρη δηλαδή, είναι ακριβώς η ίδια. Κουβέντα με τον ασθενή, γράψιμο της αναφοράς και μετά παράδοση σε συνάδελφο. Τα θεμέλια δηλαδή είναι τα ίδια. Η μεγάλη διαφορά όμως έρχεται στο τρίτο μέρος. Κοιτάξτε, ενώ τα 2 πρώτα μέρη έχουν την ίδια λογική, ιστορικό και τεκμηρίωση, οι οδοντίατροι έχουν μια έξτρα πρόκληση. Πέρα από την παρουσίαση του περιστατικού, πρέπει να είναι σε θέση να περιγράψουν και μια πανοραμική ακτινογραφία, την OPG. Και ένα πολύ καλό παράδειγμα της δεξιότητας που ψάχνουν είναι ακριβώς αυτό, η μετάφραση. Δηλαδή, η ικανότητα να περνάς από την καθημερινή γλώσσα του ασθενή, όπως Zahnfleisch για τα ούλα, στην επαγγελματική ορολογία, Gingiva,
και το αντίστροφο. Αυτό είναι κρίσιμο και για τις δύο εξετάσεις. Και πέρα από την προετοιμασία, ας μιλήσουμε και για κάτι πρακτικό, το κόστος. Να ξέρετε ότι από το 2026 το κόστος της εξέτασης στα περισσότερα κρατήδια θα είναι γύρω στα 450 ευρώ, κάτι που πρέπει σίγουρα να υπολογίσει κανείς στον προγραμματισμό του. Ωραία. Είδαμε λοιπόν τι είναι η εξέταση. Πάμε τώρα στο πώς. Πώς μπορεί κανείς να προετοιμαστεί σωστά για να πάει εκεί με αυτοπεποίθηση. Είναι όμως εφικτή η επιτυχία. Κοιτάξτε, η πηγή μας για αυτή την ανάλυση, η γλωσσική σχολή ΛΥΟ, δίνει μια πολύ αισιόδοξη εικόνα. Μιλάει για σχεδόν 100% ποσοστό επιτυχίας για τους μαθητές της. Αυτό και μόνο μας λέει ότι με τη σωστή προετοιμασία η επιτυχία είναι ένας απόλυτα ρεαλιστικός στόχος. Και αυτή η προετοιμασία γίνεται με ειδικά προγράμματα. Για τους γιατρούς, για παράδειγμα, υπάρχουν ταχύρυθμα προγράμματα 4 ή 8 εβδομάδων. Για τους οδοντιάτρους, από την άλλη, υπάρχει μια πιο ευέλικτη λύση. Ένα πρόγραμμα 2 μηνών που γίνεται μόνο τα Σάββατα. Βλέπετε, υπάρχουν επιλογές για όλους. Και ποια είναι, ας πούμε, η συνταγή της επιτυχίας? Σύμφωνα με την πηγή μας, τα βασικά συστατικά είναι: πρώτον, έμπειροι καθηγητές που ξέρουν την εξέταση απ' έξω και ανακατοτά. Δεύτερον, ολιγομελή τμήματα για να υπάρχει προσωπική επαφή. Τρίτον, ρεαλιστικές προσομοιώσεις της εξέτασης για να φύγει το άγχος και φυσικά εστίαση στην ειδική ιατρική ορολογία. Υπάρχουν μάλιστα και ατομικά και ομαδικά μαθήματα. Κλείνοντας, είναι σημαντικό να το δούμε όλο αυτό από μια άλλη οπτική. Η FSP δεν πρέπει να μοιάζει με ένα βουνό. Είναι απλά ένα σκαλοπάτι, ένα πολύ συγκεκριμένο βήμα στην καριέρα κάποιου. Μια πρόκληση που είναι εκεί για να μετατραπεί σε ευκαιρία. Συνοψίζοντας λοιπόν, η Fachsprachprüfung είναι κάτι παραπάνω από μια απλή εξέταση. Είναι ο τρόπος που το γερμανικό σύστημα υγείας εξασφαλίζει ότι η επικοινωνία μεταξύ γιατρού και ασθενή είναι ασφαλής και αποτελεσματική. Το ερώτημα λοιπόν που μένει στο τέλος για κάθε ενδιαφερόμενο είναι απλό: μήπως αυτή η εξέταση είναι το δικό του επόμενο επαγγελματικό βήμα?